Λοιπόν, για πάμε. Εσείς γιατί δεν πάτε να κάνετε αναφορές σε αυτό το σκουπίδι? Σε αυτό το σκουπίδι της κοινωνίας, σε αυτό τον ανώμαλο και παιδόφιλο άτομο της κοινωνίας. Γιατί δεν πάτε να κάνετε μήνυση? Ξέρετε το ποιόν του, έχετε δει τι έχει κάνει στο παρελθόν? Ξέρετε τι σαβούρα μεγάλη είναι? Όχι. Γιατί δεν του κάνετε αναφορές? Να τον πιάσουν, να τον ανακρίνουν. Για να φέρετε έτσι και να τον τζούζει τόσο πολύ όλο αυτό, είναι μπλεγμένο το καθήκη, αυτό το σκουπίδι είναι μπλεγμένο σε πολλά θέματα. Έχει πολύ βρώμικο ποινικό μητρό. Γιατί δεν του κάνετε καταγγελίες, αναφορές στα πάντα? Αυτό δεν καταλαβαίνω. Να πάτε να του κάνετε αναφορές, το σκουπίδι αυτό της κοινωνίας. Να πάτε να του κάνετε αμέσως αναφορές. Εννοείται. Λοιπόν, για πάμε στη σκατοδία. Για τη σκατοδία μιλάμε. Για τη σκατοδία. Για τη σκατοδία που με έκανε ντε και καλά viral, να μην παίρνω δώρα, να μην παίρνω τίποτα. Απ' τη ζήλια τους όλα. Όλοι αυτοί οι ανώμαλοι, οι επιτίδιοι, που δεν τους ενόχλησαν αυτά που είπα, αλλά το χάρηκαν γιατί πήραν την τροφή για να μην παίρνω δώρα. Και όλοι παίρνουν 40.000 ευρώ τη νύχτα, 40.000 ευρώ από εσάς, τα τούβλα και τα τσιμεντόλεφτα εδώ μέσα, και εδώ και όπου αλλού πάτε και τους βλέπετε, χάρη σε μένα, χάρη στο δικό μου κόκκινο χαλί που έχουν πατήσει και το έχουν ποδοπατήσει. Λοιπόν, όλοι αυτοί είναι για τα σίδερα μέσα. Και μόνο αυτά όλα που έχω και έχω μαζέψει, σχόλια και καταιγισμό απειλών και τα λοιπά, που δεν έχω κάνει μήνυση, να τα κάνω δικηγορικά, να δούμε ποιος θα κάνει μήνυση ποιον. Σε μένα που με απειλήσαν, ή απλά αυτά που είπα εγώ που δέχτηκα τη μήνυση από το κολοχανίο αυτό, το πώς το λένε, τον περίγελο. Εσύ, Νίκο, θα έρθεις με τα μηνύματα. Με τα μηνύματα θα έρθεις, όχι έτσι. Μου στείλτε και εσύ. Με τα μηνύματα θα έρθεις. Γιατί να σε ανεβάσω? Δες τα μηνύματα. Δες τα μηνύματα και έλα πρώτα από εδώ. Με παράθυρο. Με παράθυρο, Νίκο, αλλιώς δεν σε βάζω. Δες τα μηνύματα. Στο είπα 100 φορές. Λοιπόν, πάμε λίγο γιατί περνάει η ώρα. Άντε ρε Ζανέτα, πού είσαι? Στο αρχίδι μου φαίνεται. Σου έχω πει να δεις τα μηνύματα γιατί έχεις ένα υπόλοιπο. Που το υπόλοιπο δεν έχει να το θα τα βάλουμε όλα μαζί. Μιλάω για το σκατοκάθηκο το άλλο. Ανέβηκε η πίεσή μου για τη σκατοδία. Τι έγινε? Για τη σκατοδία που δεν την έχει πάει κανένας να τη δολοφονήσει. Να το πω τι έτσι. έγινε με αυτήν? Αυτό που μου έχει κάνει. Λοιπόν, και το χαβά σου. Τα μηνύματα τα διάβασες? Δεν τα διάβαζα γιατί ήμουν σε live. Τα τέτοια θα τα ρίξω μετά. Να τα διαβάσεις, Νίκο. Τα είπα 100 φορές. Τα είπα 100 φορές. Τώρα έχω live, πώς θα τα διαβάσω? Μετά έχουμε ένα υπόλοιπο και παίζουμε κατευθείαν μετά το υπόλοιπο, μετά στο τέλος. Για να την ξεμπλοκάρω, με ένα γαλαξία θα την ξεμπλοκάρω, να ξέρεις. Το τέλος αυτά, ρε Ζανέτα. Να μάθει να έχει στόμα και να μιλάει. Το υπόλοιπο στο τέλος. Στο τέλος το υπόλοιπο. Αυτά. Πάτα να μπούμε. Και περιμένω. Λοιπόν. Έξαλλη. Όταν μιλάω για όταν μου θυμίζετε τα εκτρώματα και τα παράσιτα και τα σκατολογήματα εδώ πέρα που με ζηλεύουν, εννοείται να γίνομαι μπαρούτι. Εννοείται να γίνομαι μπαρούτι. Βόμπα, εντελώς γίνομαι, όχι μπαρούτι, βόμπα. Μπομπ, να σας το πω έτσι στην καθαρεύουσα. Μη μου τα θυμίζετε για να μην γίνομαι. Γιατί εγώ έπρεπε να τρέξω μηνύσεις τόσο καιρό. Και δεν το έκανα. Θα δώσω εγώ τα λεφτά μου για αυτά τα άχρηστα, τα σκατολογήματα? Νομίζετε?
Θα δώσω εγώ για αυτά τα παράσιτα, τους ανώμαλους και τους παιδόφιλους, τα λεφτά μου? Για αυτούς που έπρεπε να είναι ήδη μέσα στη φυλακή? Και αυτά που έδωσα πολλά ήτανε, μπορώ να πω. Και αυτά που έδωσα πάρα πολλά ήτανε. Και δεν τους αξίζει. Γι' αυτό με μου θυμίζετε για τα παράσιτα. Θα σας παρακαλέσω πολύ. Την κοινωνία τους μέσα. Λοιπόν, πάμε λίγο παιδιά να στηρίξουμε εδώ πέρα, άμα θέλετε να καθίσω παραπάνω. Δεν βρίζω, εγώ μιλάω όπως πρέπει να μιλήσω. Απαντάω αυτή τη στιγμή όπως πρέπει να απαντήσω. Όπως πρέπει να απαντήσω. Δίνω τις σωστές απαντήσεις. Λοιπόν, πάμε λίγο να το στηρίξουμε το live, αλλιώς κλείνουμε παιδιά σε μισή ώρα. Δεν έχω δει ούτε 2 καπέλα, ούτε 5 καπέλα που είναι το μισάωρο, οπότε κλείνουμε. Οι δικοί μου δεν ήρθαν καθόλου, με αγνοούν σήμερα, πολύ ωραία. Ευχαριστώ για τα 15 χτες, δεν λέω 15 εγώ και 45.000 άλλοι. Χάρη σε μένα, πάρα πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. 15 ευρώ εγώ, 45.000 άλλοι. Τέλεια. Τους γύφτους όλους να τους τιμάνε εδώ πέρα. Μια χαρά. Λοιπόν, τι θα γίνει, θα συνεχίσουμε normal ή να κλείσουμε σε μισή ώρα? Να ξέρω, γιατί εγώ σας λέω θα κλείσω σε μισή ώρα. Χαζοερωτήσεις δεν θέλω κάτω, τα ξέρετε όλοι πολύ καλά και απ' έξω και ανακατοτά. Χαζοερωτήσεις δεν θέλω να μου λέτε κάτω. Ποιος βγάζει? Ο κόσμος το έχει βούκινο και αυτή κρυφό καμάρι. Η σκατοδία? Ρώτα για να μάθεις. Αυτή που με διαφήμισε πρώτη. Αυτή που με διαφήμισε πρώτη σε όλους για να πάρει τα like της και τα σκατά της όλα στον κόρφο της. Αυτή. Δεν ξέρω μα είναι άντρας, δεν ξέρω μα είναι σκατογυναίκα, δεν ξέρω τι είναι, τι σκατά είναι, ένα σκατό και μισό είναι και θα πάει από εκεί πέρα που πρέπει να πάει. Έχω ήδη στείλει για μήνυση στο δικηγόρο μου, αλλά δεν μπορούσαμε να μιλήσουμε. Θα μου ζητήσει λεφτά, εγώ λεφτά δεν μπορώ να δώσω. Ή να περιμένει να πάρει τα ποσοστά του κι αυτός, ή δεν μπορώ εγώ να δώσω άλλα λεφτά και πολλά έδωσα. Για 2 κολοχάρτια. Ναι, καλά, θα δούμε. Αν θα δώσω, δεν θα δώσω για αναβολές και αυτά τώρα μαλακίες. Θα δώσω κατευθείαν για την, όπως μίλησα με τον δικηγόρο, θα δώσω κατευθείαν για την αγωγή. Εγώ δίνω 150 ευρώ και διεκδικώ το πολύ σε 3 χρόνια 150.000 ευρώ. Σε σχέση με τα σχόλια που δέχτηκα και ό,τι μου έχουν κάνει. Αυτά μου είπε ο δικηγόρος, αυτά σας λέω. Έδωσα 600, τα 150 δεν μπορούσα να βρω, έδωσα τα 600 τώρα στο κράτος και είμαι... Άστα να πάνε. $600 μου ζήτησε το κράτος να δώσω πίσω. Για μένα ήταν απώλεια αυτός. Συν το ενοίκιό μου 500 ευρώ, 1100 ευρώ μου φύγαν μέσα σε 5 μέρες. Μπάμπη, τι δεν το βρίσκεις πουθενά, αγάπη μου? Κάτσε στο στείλω εγώ. Τι δεν το βρίσκεις πουθενά?
Εγώ το έχω block βέβαια, αλλά εσύ μπορείς να το δεις. Και εμένα άλλος με ενημέρωσε. Λοιπόν, ναι, θα σου στείλω. Λοιπόν, παιδιά, πάμε γιατί έχουμε κλείσει. Κλείνουμε αυτή τη στιγμή. Κλείνουμε αυτή τη στιγμή. 17 λεπτά. Στη μισή ώρα πάνω κλείνω, παιδιά. Πάμε λίγο καπέλα. 5 καπέλα θέλουμε για τη μισή ώρα. Πέντε καπέλα, ναι, 5 καπέλα για μισή ώρα. Παιδιά, έχω πει να πάτε να κάνετε αναφορές στη σκατοδία. Να πάτε να κάνετε αναφορές. Είναι αυτό το προφίλ που με εξέδωσε εδώ πέρα για να παίρνουν λεφτά στην πλάτη μου. Να πάτε να κάνετε χοντρές αναφορές. Αυτό. Ναι, γιατί γελάς? Σου φαίνονται πολλά? Σου φαίνονται πάρα πολλά τα 500 που θέλω? Να το κάνουμε αύριο 5 καπέλες στα 10 λεπτά, άμα σου φαίνονται αυτά πολλά. Να γίνουν περισσότερα. Να με βλέπετε μόνο για 10 λεπτά εδώ και να κλείνω. Γι' αυτό μη λες μαλακίες κάτω. Λοιπόν, για πάμε, παιδιά. Τίποτα, δεν έρχονται οι δικοί μου σήμερα. Θα έρθει εδώ και θα βάλει τα 400. Αφού θέλει να τα ακούσει θα βάλει τα 400 και θα παίξουμε. Και η άλλη θα βάλει ένα γαλαξία για να την ξεμπλοκάρω να μάθει να μιλάει. «102 άτομα και δεν έχετε ένα τριαντάφυλλο να βάλει το καθένας. Σοβαρά τώρα. Κάθεστε και βλέπετε σαχάνι μόνο. Εσύ ένσημε θες να γίνεις εργόσιμο μία και καλή από σήμερα? Θέλεις να δεις τον τρόπο πως γίνεις εργόσιμο? Παλιωτόμαρο που πας και με σχολιάζεις εμένα στον άλλον. Πάρε σίγαση για αρχή και άμα δεν βάλεις γαλαξία δεν θα σε βάζω στα σχόλια. Να μάθεις να είσαι άτιμος εντελώς. Λοιπόν, έχω αποδείξεις για αυτά που λέω. Λοιπόν, Πάμε παιδιά. Ευχαριστώ Νικολέτα που είσαι στο συντονισμό. Δεν σου είπε κανένας τίποτα εσένα, Τζόι? Καταρχάς δεν ξέρω ποιος είσαι, με ποιον μιλάω. Είσαι ένα από τα προφίλ αυτά τα άγνωστα. Δεν είπα εγώ κάτι. Εγώ είπα γενικά για όλους ένα τριαντάφυλλο να βάζει τουλάχιστον ο καθένας. Να στηρίξουμε το live. Λοιπόν, 9 λεπτά έμειναν περιθώριο live για να κλείσουμε. 9 λεπτά κλείνει η αυλαία σε 9 λεπτά. Αν δεν κάνετε το ίδιο που κάνει
ο καθένας με ένα τριαντάφυλλο και οι άλλοι κάθεστε και βλέπετε. 9 λεπτά μείναν ακόμα live και θέλουμε 5 καπέλα, το έχω πει. Λοιπόν, 9 λεπτά μετράω εγώ. Όχι, έσπασα το χέρι μου. Έχω σπασμένο χέρι, δυστυχώς δεν μπορώ να δουλέψω. Μπορεί και να το εγχειρήσω αργότερα, δεν ξέρω. Είναι σοβαρά τα πράγματα. Δυστυχώς. Άλλη ερώτηση, έχεις τυποτένει εσύ? Άλλη ερώτηση, για δουλειά δεν λες? Έλα, σου απάντησα. Για πες την άλλη ερώτηση, σύγχαμα της κοινωνίας, που θα μου πεις εμένα για δουλειά. Έχεις δει το βιογραφικό μου ρε ξέπλυμα? Πώς να σε πει κανένας? Που θα μου πεις εμένα για δουλειά, παλιωτόμαρο. Εγώ που είμαι της τηλεόρασης μου λες εμένα για δουλειά? Σοβαρά μιλάς τώρα? Να πας εσύ να γλύψεις τα σκατά των άλλων και να δουλέψεις. Να μάθεις τι σημαίνει δουλειά, ό,τι έχω κάνει εγώ. Α, μπήκες πάλι μέσα εσύ, τώρα θα σε κανονίσω. Στην Τρίτη τρως αποκλεισμό. Στην Τρίτη. Νικολέτα, μην τον ξαναβγάλεις από σίγαση αυτό το άτομο. Έχω τους λόγους μου. Θα είναι εργόσιμο εδώ μέσα άμα δεν βάλει ένα γαλαξία. Λοιπόν, πάμε Νικολέτα να ξεπαστρέψεις λίγο τα σκατά κάτω. 2 σκατά είναι, από ό,τι βλέπω. Ένα με μπλε και ένα με ξεραμένα. Ξερά. Λοιπόν, για να δω πόση ώρα είμαι. 6 λεπτά μείναν, παιδιά. 6 λεπτά, κλείνουμε σε 6 λεπτά. Κανονικά πρέπει να κλείσω τώρα. Κανονικά πρέπει να κλείσω τώρα γιατί δεν κάνετε τίποτα. 6 λεπτά. Τρως τώρα τον αποκλεισμό. 6 λεπτά. Για πάμε. 6 λεπτά. Ρε Νικολέτα, λοιπόν θα σου κάνω αποκλεισμό Νικολέτα, πραγματικά στο λέω. Βάλ τον πάλι σε αποκλεισμό τώρα όμως. Σοβαρά τώρα? Πας ενάντια σε αυτά τις κινήσεις που κάνω εγώ? Τώρα θα τον βάλεις. Και γρήγορα. Πες μου αν τον έβαλες κάτω. Γράψε αν τον έχεις βάλει πάλι. Γράψε Νικολέτα αν τον έβαλες αποκλεισμό. Εννοείται πουστάρ μου, καλώς ήρθες. Δυστυχώς πουστάρ μου θα σε αφήσω τώρα γιατί πρέπει να κλείσω. 3 λεπτά μου μείνανε. Δεν έχουμε δει τα 5 καπέλα που πρέπει. Έχω και τη βρωμιάρα, τη σιχαμάρα από πάνω από τον ταβάνι να μ' ακούει τα ελληνικά και μεταφράζουν κιόλας. Ανοίγουν τη μετάφραση. Τα σκατά των σκατών εδώ πέρα. Λοιπόν,
Σκατά μιλάνε. Σκατά μιλάνε και σκατά κάνουν και τίποτα άλλο. Χωριάτες, βλάχοι, άξεστοι, βρωμιάριδες, σιχαμένοι και καθυστερημένοι μένουν εδώ που μένω. Αυτό έχω να πω. Παρακολουθούν ανελιπώς όλο το δωμάτιο. Ανελιπώς. Ακούνε δηλαδή ακουστικά συνέχεια. Όχι αγάπη μου. Σαπίλα σκέτη, δεν είναι καν ούτε αυτό που λες, ούτε τα γερμανικά δεν ξέρουν να μιλήσουν. Ήταν να κάνω αλλά δεν έκανα, άστο. Τότε που κοπανούσαν τον ταβάνι και σιώταν όλο το δωμάτιο. Τώρα έχω άλλα θέματα, τώρα βάζουν δράπανα. Κάνουν εργασίες. Όταν βάζουν το πρωί, με ξυπνάνε, σταματάνε. Αφού με έχουν ξυπνήσει καλά, έχω ηχογραφήσει. Όταν βγαίνω εγώ έξω να δούμε συνεχίζουν. Δεν συνεχίζουν. Με το που θα ξαναρθώ εγώ πίσω, τότε συνεχίζουν. Είναι συνεννοημένο να μου σπάσουν τα νεύρα. Τι να πεις όμως. Βρωμιάριδες, άξεστοι, χωριάτες, πορνόβλαχοι από εδώ, από τις γύρω περιοχές. Λοιπόν, κλείνουμε τώρα όμως γιατί δεν μπορώ άλλο να πω άλλα, γιατί άμα μιλήσω κι άλλο θα γίνει της πουτάνας στο κάγκελο σήμερα. Λοιπόν, κλείνω, έχω κλείσει 2 λεπτά. Σε 2 λεπτά. Ναι, θα περάσουν με οτασπίδες. Φοράω τις οτασπίδες, με αυτές τρώω κιόλας. Με αυτές τρώω. Κάνουνε το θόρυβο, ειλικρινά σας το λέω, από τις 7.30 το πρωί μέχρι τις 4 το μεσημέρι. Και 4.30. Που δεν επιτρέπεται λογικά. Και πότε θα τελειώσουν όλα αυτά δεν ξέρεις. Εγώ ακούω δίπλα από τον τοίχο μου το δράπανο μέσα στα αυτιά μου. Μετά έρχεται ένα άλλο στον δίπλα τον τοίχο που είναι κλειστό το διαμέρισμα και από πάνω. Με έχουν περικυκλώσει με δράπανα. Να έχω μάρτυρες. Πού είναι να έρθει. Έπρεπε ήδη να είναι εδώ. Δεν μπορώ να περιμένω άλλο, πες του. Ή θα είναι τώρα ή κλείνω. Πες του να έρθει τώρα. Δεν μπορώ να περιμένω, λέω. Δεν μπορώ να περιμένω. Ή θα έρθει τώρα ή κλείνω. Πες του τώρα να έρθει. Και όχι με άδεια χέρια. Κλείνω γιατί δεν εκτιμάται. Τι γιατί κλείνω. Τι χαζοερώτηση είναι αυτή. Πάτε θέατρο να παρακολουθήσετε παράσταση χωρίς να πληρώσετε. Πού το είδατε αυτό γραμμένο. Εγώ είπα δεν είμαι ούτε του εθελοντισμού ούτε ο Ερυθρός Σταυρός. Κόβετε εισιτήριο και βλέπετε. Τη στιγμή που ξέρω εγώ τις ικανότητές μου, και όχι μόνο εγώ και εσείς, δεν γίνω εγώ το μπαλάκι σας. Μόνο για να βλέπετε. Αυτό το social υπάρχει για να βοηθάει εδώ πέρα όσους έχουν την ανάγκη. Για πάμε λίγο. Παιδιά, ξέρετε πως σπάζομαι, η φωνή μου ακούγεται δίπλα. Ακούγεται πάνω από αυτά τα νεκροτομία από πάνω, τα νεκροτομία από δίπλα. Ξέρετε πως σπάζομαι πάρα πολύ, γιατί βάζω το μεταφραστή και καταλαβαίνουν όλα τι λέω. Και μη σας πω ότι μπαίνουν μέσα στο κανάλι μου και βλέπουν αυτή τη στιγμή. Και είναι ό,τι πιο τρισχυρότερο. Ό,τι πιο τρισχυρότερο, πιστέψτε με. Να σε βλέπει ο χειρότερος σου εχθρός
στις ιδιωτικές σου στιγμές. Και ειδικά σε μια τέτοια στιγμή που εσύ κάνεις το live. Πού να πάω, στούντιο να πάω? Δεν μπορώ να πάω συνέχεια στούντιο. Δεν μπορώ. Γεια σου, λοιπόν, έχω φύγει, δεν έρχεται ο Νίκος, έχω φύγει. Γράψτε μου αν θα έρθει τώρα αμέσως ή έχω φύγει. Σε 1 λεπτό άμα δεν έρθει έχω φύγει. Μόλις πάει και 35 έχω φύγει. Σε 2 λεπτά, ωραία. 35-36. Αν δεν έρθει και 36 έχω κλείσει. Α, δεν θα έρθει, ωραία. Εντάξει, 2 λεπτά θα περιμένω. Το ξέρω ότι δεν θα έρθει. Είχα μια σκασίλα.